Συζητηθήκασαι. Ο κύριος Λεύκιος, ήταν μέσα στα ζευγάρια που συζητηθήκασαι. Η Δώρα μαζί με τον Πάμπο, μέσα στα ζευγάρια που συζητηθήκασαι. Νικητής, ο οποίος θα πάρει μια ενδεικτέρωση δωρεάν από το Ρόδο για να ξανάρθει όποτε θέλει εντός του 2013. Ήταν άραγες η Έλενα, ο Λεύκιος, η Μαρίνα, ο Πάμπος. Η Αντωνία μαζί με, συγγνώμη, η Αντωνία μαζί με την Νατάσα ήταν καλό ζευγάρι. Το λοιπόν κυρίες και κύριοι, νικήτριο ζευγάρι είναι ο Πάμπος και η Δώρα. Στην πίστα παρακαλώ. Ο Πάμπος και η Δώρα. Έλα Πάμπο και εσύ πάνω, μαζί που χωρείτε ζευγάρι, ελάτε. Για φωτογραφία, να βγάλουμε. Έλατε εδώ. Συγχαρητήρια. Από την αρχή μέχρι το τέλος ήσασταν το καλύτερο ζευγάρι.